και κάτι που το είχατε δρομολογήσει προεκλογικά και στο πρόγραμμά σας. Πώς κρίνετε το γεγονός ότι δεν είστε παρόν σήμερα στη σύσκεψη που γίνεται για τα πυρόπληκτα του νομού? Και η δεύτερη ερώτηση έχει να κάνει με το αν σας ζητήθηκαν να κατατεθούν προτάσεις του δικού σας συνδυασμού και του τρίτου συνδυασμού του κυρίου Κούτα σχετικά με την επίλυση του συγκεκριμένου θέματος. Γιατί θεωρώ απαράδεκτο το γεγονός ότι σε αυτή την ανοιχτή σύσκεψη, στην οποία στάθη δελτίο τύπου και προσκλήθηκαν όλα τα μέλη του Διοικητικού Συμβουλίου του Επιμελητηρίου, δεν δίνεται η δυνατότητα να συμμετέχουν όλοι και να εκφράσουν απόψεις και θέσεις. Θα ήταν περισσότερο σωστό αν ήθελε να γίνει μια άτυπη σύσκεψη μεταξύ των πρόεδρων των Επιμελητηρίων, να γινόταν χωρίς την πρόσκληση του ούτε του τύπου ούτε του Διοικητικού Συμβουλίου του Επιμελητηρίου. Από την ώρα όμως που έχει προβεί στην ενέργεια αυτή, δηλαδή έχει καλέσει και τον τύπο και το Διοικητικό Συμβούλιο, οφείλει να σεβαστεί και να επιτρέψει και στη μείζωνα αντιπολίτευση και σε όλα τα μέλη του Διοικητικού Συμβουλίου να εκφράσουν απόψεις και σκέψεις αναφορικά στη λύση των προβλημάτων και του τρόπου παράταση των πυροπληκτών δανείων. Όπως είπα και σε προηγούμενη συνάδελφή μου, θεωρώ η πράξη αυτή του Προέδρου ότι εκφράζει πολιτικό ρατσισμό.